Έλα στο πιο crispy. Όχι, όχι, όχι. Έλα και εσύ στο... Όχι, δεν μ' αρέσει. Έλα στο πιο τραγανό πάρτι της χρονιάς. Τι κάνεις ρε μπρο, σάλεψες? Πρόβα κάνω. Τι πρόβα νηφικού? Πρόβα για το πάρτι. Καλά, όσο εσύ προβάρεις, εγώ πάω να ετοιμάσω όντως το πάρτι. Δεν κατάλαβα. Υπονοείς ότι δεν βοηθάω. Όχι. Απλά όσο εσύ εδώ κάνεις το θεατρίνο, εγώ συνήθως κουβαλάω κοτόπουλα. Λάθος λέξη χρησιμοποιείς. Καλλιτέχνης λέγεται. Η λέξη που θέλω να πω δεν μπορεί να ακουστεί γιατί μας βλέπουν και μικρά παιδιά. Πες τι μπαμπά. Ίσως αν έκανες και εσύ λίγο πρόβα, να ήμασταν viral τώρα. Ίσως αν έκανα εγώ λίγο πρόβα, θα έπαιζε κάποιος καλύτερα. Άσε να το πούμε. Εγώ ψωνιώ. Ποιος εγώ? Δεν εσύ, όχι εγώ πάντως. Τι λες, δεν κάνει. Πρόσεχε τι κάνεις. Πρόσεχε τι λες. Καλά, αρχίσανε. Πάω να στολίσω γιατί δεν μας βλέπω να κάνουμε πάρτι. Πάρτι εγγενείων 1 Νοεμβρίου στο Chicken Universe. Θα έχει φαγητό, μουσική και DJ. Το είπαμε αυτό.